Οι εργασιακές συνθήκες στα ξενοδοχεία της Κρήτης στο επίκεντρο μεγάλης έρευνας που ξεκίνησε σήμερα, 3η 22 Αυγούστου, με σημείο αναφοράς να διαπιστωθεί ποια είναι η εικόνα και η κατάσταση που επικρατεί σε μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες. Το Σωματείο Εργαζομένων των Ξενοδοχοϋπαλλήλων του Εργατικού Κέντρου Ηρακλείου αρκετές φορές έχει υπογραμμίσει το πρόβλημα, τονίζοντας ότι αυτό που προέχει είναι να προωθηθεί ο τουρισμός αλλά με σεβασμό στους εργαζόμενους. Θα συνομιλήσουμε ευθύς αμέσως με τον πρόεδρο του Σωματείου Εργαζομένων Ξενοδοχοϋπαλλήλων, τον κύριο Νίκο Κοκολάκη. Καλησπέρα σας, κύριε Κοκολάκη. Καλησπέρα σας και εσάς και στους τηλεθεατές σας. Καταρχήν, κύριε Κοκολάκη, θέλω να μου δώσετε τα χαρακτηριστικά αυτής της έρευνας που ξεκινά σήμερα υπό την εποπτεία της περιφέρειας Κρήτης. Ναι, πολύ σωστά. Είναι μια μεγάλη έρευνα με πρωτοβουλία του Σωματείου Ξενοδοχοϋπαλλήλων Νομού Ηρακλείου με την υποστήριξη της περιφέρειας Κρήτης. Εδώ πρέπει να αναφέρουμε ότι η έρευνα είναι ανώνυμη και αφορά τις συνθήκες εργασίας στα ξενοδοχεία της Κρήτης. Εμείς λοιπόν στοχεύουμε με αυτή τη μελέτη την καταγραφή των εργασιακών συνθήκων, προκειμένου μετά να ακολουθήσει και μια συζήτηση, ανάλυση με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς του τουρισμού, η Ένωση Ξενοδοχείων, διευθυντές, σε ό,τι τουριστικό επιμελητήριο, ούτως ώστε να εκπονηθεί μια πρόταση για θεσμοθέτηση κριτηρίων ανά ειδικότητα εργαζομένων και ανά κατηγορία καταλήμματος κατά τη διαδικασία κατηγοριοποίηση αυτών των καταλήμματων. Εμείς λοιπόν σαν σωματείο μέσα από αυτή τη δράση σκοπεύουμε τόσο να έχουν ωφέλη οι εργαζόμενοι, τα ξενοδοχεία, αλλά επίσης και η τοπική κοινωνία. Επιδιώκουμε με τη δημιουργία αυτού του πλαισίου που θα διασφαλίζει την κατάλληλη εκπαίδευση. Γνωρίζουμε πολύ καλά την υποβάθμιση που έχει υποστεί η τουρική εκπαίδευση. Επίσης, ζητάμε ίσες ευκαιρίες στην εργασία και τη δυνατότητα ανέλυξης σε αυτή. Πάνω απ' όλα, μας ενδιαφέρει η διαφύλαξη των συνθήκων υγείας και ασφάλειας. Ένα υγιές εργασιακό περιβάλλον είναι, θα επιδιώξουμε την δυνατότητα την πλήρης και πενθήμερη απασχόληση. Μέσα από αυτή την έρευνα επίσης θα επιδιώξουμε το να υπάρχει πλαφόν ελάχιστου αριθμών εργαζομένων ανά κατηγορία ξενοδοχείου και ανά πόστο. Πιστεύουμε ότι με αυτή την έρευνα θα δώσουμε στοιχεία για τον περιορισμό της μαύρης και ανασφάλισης εργασίας. Επίσης θα δούμε τις παροχές διαμονής, διατροφής, τη μετακίνηση των εργαζομένων που πρέπει να είναι σε αξιοπρεπές συνθήκες, πρέπει να εξαλείψει ο εργασιακός εκφοβισμός, η λεκτική βία, η σεξουαλική παρενόχληση. Έτσι πρέπει λοιπόν να τονωθεί το αίσθημα ασφάλειας των εργαζομένων. Μέσα από αυτή την έρευνα επίσης θα επιδιώξουμε και θα δούμε την επιμίκυση της τουριστικής σεζόν. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά που θα έχει αυτή η έρευνα. Κύριε Κοκολάκη, είπατε νωρίτερα ότι η έρευνα είναι ανώνυμη και γιατί το υπογραμμίζω αυτό. Είναι πολύ σημαντικό να μπορέσει ο εργαζόμενος στον τουρισμό, ο εργαζόμενος σε ένα ξενοδοχείο, να απαντήσει χωρίς να φοβάται. Φαντάζομαι ότι υπάρχουν και περιπτώσεις ξενοδοχοϋπαλλήλων που δεν μπαίνουν στη διαδικασία να καταγγείλουν τις εργασιακές συνθήκες επειδή φοβούνται μην χάσουν τη δουλειά τους. Θέλετε να μου πείτε λίγο πώς διεξάγεται αυτή η έρευνα, πώς γίνεται η διαδικασία? Δηλαδή, εγώ είμαι ξενοδοχοϋπάλληλος και με καλούν στο τηλέφωνο? Όχι, ήδη έχει αναρτηθεί στα social media. Επίσης, έχει ήδη μοιραστεί μέσω email που έχουμε εμείς σαν Σωματείο Ξενοδοχοϋπαλλήλων, που έχουμε αρκετές χιλιάδες email και το έχουμε ήδη διακινήσει. Εκεί λοιπόν μπορούν οι εργαζόμενοι να συμμετέχουν με ειλικρίνεια πάνω απ' όλα, να αφιερώσουν λίγα λεπτά από το χρόνο τους, ώστε πραγματικά να ακουστεί η φωνή τους και να μετρήσει η γνώμη τους. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί μέσα από το ερωτηματολόγιο που δίνεται σε αυτούς τους εργαζόμενους, τους ξενοδοχοϋπαλλήλους, υπάρχουν ερωτήσεις, δημογραφικές ερωτήσεις, το μορφωτικό επίπεδο του κάθε εργαζόμενου, την περιφερειακή ενότητα του ξενοδοχείου που εργάζονται, εάν έχουν εργασιακή εμπειρία, την κατηγορία του ξενοδοχείου που εργάζονται, τη δυναμικότητα. Ύστερα γίνονται ειδικές ερωτήσεις ανά τμήμα εργασίας και ανά ειδικότητα. Εκεί λοιπόν τους ρωτάμε πώς αμείβονται, το ωράριο εργασίας τους, όλα αυτά για την υγιεινή και ασφάλεια στους χώρους εργασίας. Και τέλος υπάρχει και ένα σημείο στο ερωτηματολόγιο που επιπλέον, ας πούμε, εάν κάτι θεωρούν ότι είναι πρόβλημα ή καλή πρακτική,
που εφαρμόζεται στους χώρους εργασίας τους να το αναφέρουν. Μάλιστα. Πιστεύουμε τώρα θέλω λίγο όλοι μαζί ναι, ολοκληρώστε. Να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Θέλω να σταθούμε σε κάτι. Είπατε ότι το Σωματείο Ξενοδοχείων Υπαλλήλων πήρε αυτή την πρωτοβουλία. Άρα να υποθέσω, κύριε Κοκολάκη, γιατί είναι πολλά και τα ρεπορτάζ που έχουμε κάνει και εμείς εδώ στην Crete TV τα τελευταία χρόνια. Υπάρχουν πολλές καταγγελίες για ξενοδοχειακές μονάδες που σας κινητοποίησαν. Ακούστε, ναι, εμείς κύριε Δασκαλάκη, δεν υπάρχει πραγματικά μέρα να μην έχουμε καταγγελίες στο σωματείο μας όσον αφορά για τις συνθήκες εργασίας. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι υπάρχει έλλειψη εργατικού δυναμικού στις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις. Υπάρχουν λοιπόν εργαζόμενοι που καλύβουν 2 και 3 θέσεις. Υπάρχουν περιπτώσεις εργαζομένων που έφυγαν από διάφορα ξενοδοχεία επειδή στις συνθήκες εργασίας δεν ήταν όπως θα έπρεπε να είναι και αυτή τη στιγμή σε αυτά τα ξενοδοχεία υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή που μιλάμε σε εργαζόμενους που δεν τηρείται η συλλογική σύμβαση και δίνουν αμοιβές υποδιέστερες από αυτές προβλέπονται. Εμείς λοιπόν όλα αυτά, πέρα ότι που τα καταγράφουμε, γίνονται και οι ελέγχοι στο αμέτρητο δυνατοτήτων από τους ελεκτικούς μηχανισμούς, που τόσο ώστε αυτά όλα που εμείς καταγγέλουμε καταγράφονται μέσα από τους ελεκτικούς μηχανισμούς. Αλλά το παν είναι ότι πρέπει άμεσα να στελεχωθούν οι τοπικοί ελεκτικοί μηχανισμοί, να εφαρμοστεί η ψηφιακή κάρτα εργασίας που να διασφαλίζεται η είσοδος και η έξοδος του εργαζόμενου από το χώρο εργασίας. Πρέπει πραγματικά να δοθούν κίνητρα στους εργαζόμενους, επαναφορά του Ταμείου Ανεργίας πριν μνημονίου επίπεδα, επαναφορά του ΕΦΑΠΕΚ στην 20ετία, και εκεί πραγματικά θα δούμε τους εργαζόμενους να ξαναμπούν στον κλάδο και γιατί πραγματικά έχει ανάγκη ο κλάδος από επαγγελματίες εργαζόμενους. Τώρα, στην αρχή της τουριστικής σεζόν είχε ξεκινήσει ένας δημόσιος διάλογος, το είχαμε κάνει και στην εκπομπή ώρα εχμής μαζί, κύριε Κοκολάκη, που μου θύμισε τις περιπτώσεις με την έλλειψη εργατικών χεριών το χειμώνα στην ενδοχώρα της Κρήτης. Πώς εξελίχθηκε αυτή η εικόνα? Τελικά ο τουρισμός βρήκε εργαζόμενους αυτή τη σεζόν? Σίγουρα η υπογραφή της τοπικής συλλογικής σύμβασης έδωσε κίνητρα και πήγαν εργαζόμενοι και στελέχωσαν στις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις. Ξέρουμε επίσης πολύ καλά ότι ήρθαν και κάποιοι ξένοι εργαζόμενοι από άλλες χώρες, μετανάστες. Επίσης γνωρίζουμε ότι πάρα πολλά ενήλικα εργάζονται στο χώρο του τουρισμού, αλλά δυστυχώς δεν είναι οι επαγγελματίες που τόσο ώστε να προσφέρουν τις σωστές υπηρεσίες στον κλάδο του τουρισμού. Όταν εννοείται ανήλικα, μισό λεπτό, όταν εννοείται ανήλικα που εργάζονται στον κλάδο του τουρισμού, να υποθέσω με τη συγκατάθεση των γονέων ή και περιπτώσεις όπου τα παιδιά δουλεύουν παράνομα σε ξενοδοχεία? Και βεβαίως να τονίσω ότι δεν μιλάμε πάντα για την πλειοψηφία, πάντα μιλάμε για μικρή μειοψηφία. Ότι πρέπει να τηρείται μια διαδικασία να συνενέσει ο κηδεμόνας, ο πατέρας του παιδιού, να δοθεί μια αίτηση από τον εργοδότη που θα απασχολήσει τον εργαζόμενο, τον ανήλικο, και θα δοθεί μετά από την επιθεώρηση εργασίας στο βιβλιάριο για να μπορέσει να απασχοληθεί ο ανήλικος όχι σε βαριές δουλειές και συγκεκριμένο ωράριο. Αλλά και πάλι δεν έχουν καλυφθεί οι θέσεις και υπάρχει πρόβλημα τη στιγμή που μιλάμε. Υπάρχει ακόμα έλλειψη εργατικού δυναμικού σε πολλές ξενοδοχειακές επιχειρήσεις, ιδιαίτερα σε αυτές που πραγματικά οι συνθήκες δεν είναι οι σωστές για τους εργαζόμενους. Εκεί υπάρχει το μεγαλύτερο πρόβλημα και βλέπουμε εργαζόμενους να φεύγουν από τη μια ξενοδοχειακή μονάδα να πηγαίνουν στην άλλη. Πρέπει λοιπόν και οι εργοδότες, οι ξενοδόχοι να το καταλάβουν, πρέπει να σεβαστούν τους εργαζόμενους, να μην έχουμε τέτοιου είδους φαινόμενα. Ένα τελευταίο ερώτημα πριν σας αποδεσμεύσω, κύριε Κοκολάκη. Τι γίνεται με τις περιπτώσεις ανθρώπων που διεκδικούν τα ρεπό τους και απειλούνται, λέει, σε συγκεκριμένες ξενοδοχειακές μονάδες? Υπάρχουν τέτοιου είδους φαινόμενα. Εμείς όταν έχουμε τέτοιες καταγγελίες επεμβαίνουμε άμεσα με την επιθεώρηση εργασίας. Αλλά εδώ πρέπει να πούμε και η επιθεώρηση εργασίας είναι αποδεκατισμένη. Δεν έχει το εργατικό δυναμικό να είναι κάθε μέρα έξω. Και υπάρχει πρόβλημα. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να μπει άμεσα η ψηφιακή κάρτα εργασίας, να μην υπάρχουν το ίδιο είδους φαινόμενα. Βλέπουμε εργαζόμενους και παθαίνουν εργατικά ατυχήματα και είναι σε ημέρες ρεπό, ενώ δουλεύουν κανονικά. Έχουμε τέτοια τραγικά πράγματα που συμβαίνουν στον χώρο. Πρέπει οι εργαζόμενοι να διεκδικούν αυτά που λέει η σύμβαση. Η σύμβαση λέει πενθήμερο, οκτάωρο, και σε ειδικές περιπτώσεις μπορούν να δουλεύουν και την έκτη μέρα. Δηλαδή πρέπει να παίρνουν
4 τουλάχιστον ρεπό, για να μπορέσουν και αυτοί οι άνθρωποι να κάνουν το διάλειμμά τους, να είναι μαζί με την οικογένειά τους. Γιατί κακά τα ψέματα, ένας εργαζόμενος δεν είναι μηχανή. Πρέπει να το καταλάβουν αυτό οι εργοδότες. Μάλιστα. Κύριε Κοκολάκη, σας ευχαριστώ θερμά. Καλό σας βράδυ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλό σας βράδυ.